Μια σημαντική χορηγική συμφωνία με την Ευρώπη ασφαλιστική ανακοίνωσε η ΠΑΕ Ολυμπιακός. Πρόκειται για την σύμπραξη δύο ηγετικών οργανισμών που επενδύουν σταθερά στο μέλλον. Την έναρξη μιας σημαντικής συνεργασίας με την Ευρώπη ασφαλιστική ανακοίνωσε η ΠΑΕ Ολυμπιακός. Η Ευρώπη ασφαλιστική, μέλος της Ευρώπη Holdings και ένας από τους πλέον δυναμικά ανερχόμενους οργανισμούς στον ασφαλιστικό κλάδο, είναι ο νέος χορηγός του Ολυμπιακού. Είναι ιδιαίτερη χαρά μας στην ΠΑΕ Ολυμπιακός που σε μια ιστορική χρονιά των γενεθλίων των 100 μας χρόνων συνδεόμαστε με μια ιστορική εταιρεία στην Ελλάδα, στον κλάδο των ασφαλιών. Η στρατηγική σύμπραξη με την Ευρώπη ασφαλιστική, έναν αξιόπιστο και συνεχώς εξελισσόμενο οργανισμό, αποτελεί ένα ακόμα βήμα προς την διαρκή ενίσχυση της ομάδας μας. Καλωσορίζουμε έναν συνεργάτη που μοιράζεται το ίδιο όραμα με εμάς για υπευθυνότητα, επιτυχία και κοινωνική προσφορά. Η χορηγική συμφωνία αφορά τις αγωνιστικές, επικοινωνιακές και κοινωνικές δράσεις της Ερυθρόλευκης ΠΑΕ και σηματοδοτεί την απαρχή μιας κοινής πορείας που βασίζεται στην εμπιστοσύνη, τις κοινές αξίες και την προσήλωση στην αριστεία. Με μεγάλη περηφάνεια, η Ευρώπη ασφαλιστική ενώνει τις δυνάμεις της με την ιστορική ομάδα του ελληνικού αθλητισμού, τον Ολυμπιακό. Η Ευρώπη ασφαλιστική αναλαμβάνει επίσημο ως χορηγός του Ολυμπιακού. Η συνεργασία μας δεν είναι απλώς μια χορηγία. Είναι μια στρατηγική συμμαχία με κοινό όραμα, αξίες και φιλοδοξίες. Ευχόμαστε ολόψυχα στον Ολυμπιακό καλή επιτυχία σε όλες τις διοργανώσεις, τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Ευρώπη. Η Ευρώπη ασφαλιστική θα είναι πάντα δίπλα του. Μια σύμπραξη δύο ηγετικών οργανισμών που επενδύουν σταθερά στο μέλλον εντός και εκτός γηπέδου.